Υπάρχει μία φράση που μπορεί να μας κοστίσει πολύ περισσότερο από όσο νομίζουμε. Θα το κάνω κάποια στιγμή. Θα ξεκινήσω. Θα οργανώσω. Το κάποια στιγμή γίνεται μήνες, μερικές φορές και χρόνια. Ξέρεις τι αλλάζει πραγματικά την πορεία? Η απόφαση. Γιατί απόφαση δεν είναι να λες θέλω, είναι να λες επιλέγω και κάνω το πρώτο μου βήμα σήμερα. Σήμερα λοιπόν πάρε μια απόφαση για κάποια οικονομική επιλογή που τελευταία αναβάλεις. Και μην προσπαθήσεις να λύσεις τα πάντα, κάνε μόνο το πρώτο βήμα. Άνοιξε ένα λογαριασμό αποταμίευσης, κάνε μια αίτηση, ξεκίνα μια έρευνα αγοράς. Γιατί, ξέρεις, πολλές φορές δεν χρειάζεται να ξέρεις ολόκληρο το δρόμο. Χρειάζεται απλά να αποφασίσεις ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσεις. Πες, σταματώ να αναβάλω αυτό που ξέρω ότι χρειάζεται να κάνω. Και γράψε μια οικονομική απόφαση που αναβάλεις εδώ και καιρό. Δίπλα της, γράψε το πρώτο μου βήμα είναι και κάνε το σήμερα. Γιατί η ζωή μπορεί να αλλάξει μόνο από μία απόφαση. Αρκεί να την πάρεις.